Λοιπόν, να συστήσω εγώ τον Πάτερ Νικόλα, εδώ τον ιερέα της ενορίας μας, ο οποίος ήρθε στο Ρόκαστρο το 2005. 1η Μαρτίου του 2005. 1η Μαρτίου του 2005 αντικατέστησε τον άλλον Πάτερ Νικόλα, ο οποίος ήταν από τα εγγένεια της Εκκλησίας, τη Χειρανήξια, που έγιναν το 1974 ακριβώς. Ήταν η περίοδος εκείνη. Εκείνη την περίοδο ήταν που ήμουν και εγώ παπαδοπαίδιδο που λέμε, ήταν στα εξαπτέρυγα από όλο το δημοτικό και μέχρι την εφηβεία, θα λέγαμε, γύρω στα 14-15 που αρχίζουν τα άλλα ενδιαφέροντα. Αλλά όλη και την περίοδο την έχω ζήσει πάρα πολύ έντονα, Πάτερ Νικόλα. Ήταν μια πολύ καλή περίοδος. Εδώ μέσα στην Εκκλησία ήταν ένα κομμάτι της καθημερινότητας. Το κατηχητικό. Ήταν και μια διαφορετική εποχή, ίσως. Ήταν. Ζούσαμε. Πιο λίγοι κάτοικοι, ήταν πιο χωριό, έτσι, πιο οι σχέσεις διαφορετικές. Χωριό ήταν, ναι. Πιο χωριό. Γνωρίζαμε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, εμείς σαν παιδιά ζούσαμε και ξέραμε ότι παντού σε κάθε γειτονιά υπήρχαν μάτια που μας έβλεπαν. Ναι. Παρακολουθούσαν. Δεν μπορούσε να γίνει κάτι στραβό, θα το μάθαιναν αμέσως οι γονείς. Τώρα έχει χαθεί αυτό. Έχει χαθεί παντελώς. Πλέον δεν γνωρίζει, θα έλεγα, ο ένας τον άλλον. Είναι πόλη πλέον το Ρόκαστρο, δεν είναι το Ρόκαστρο που. Πάντως έχει και αυτό την πρόκλησή του να αγωνιστούμε για να μάθουμε ο ένας τον άλλον. Ναι, είναι ένα κίνητρο αυτό. Οι νέες γενιές να έρθουν λίγο πιο κοντά. Έτσι. Και αυτό μπορεί να γίνει όχι εύκολα, μπορεί να γίνει μέσω και της παράδοσης. Και έτσι η παράδοση να είναι ένα ζωντανό κομμάτι και όχι ένα μουσιακό είδος. Έτσι δεν είναι? Ναι, γιατί όταν κάθομαι εγώ και συζητάω καμιά φορά με τα παιδιά και λέω ότι εμείς η προσπάθειά μας να γνωρίσουμε, σαν παιδιά, εκεί, ηλικίες του δημοτικού, αρχές του γυμνασίου, που λέτε να γνωρίσεις κάποια κοπέλα, να μιλήσεις, όχι να γνωρίσεις, να μιλήσεις. Η Εκκλησία πάντοτε ήταν το κέντρο λίγο πολύ. Το κατηχητικό έρχονταν πιο κοντά, οι μέρες του Πάσχα, όπου ερχόμασταν στον επιτάφιο, να στολίσουμε τον επιτάφιο με λουλούδια που παίρναμε από τους κήπους. Ήταν στιγμές, θα έλεγα, έτσι, πολύ χαρακτηριστικές και μας έφεραν πιο κοντά. Είναι ένας τόπος κοινωνικής συνάντησης, ας πούμε, πέρα από την θρησκευτικότητα και την δημοτικότητα. Και εμάς εδώ ήταν η Εκκλησία, την προλάβαμε δηλαδή όταν λειτουργήσε, πρωτολειτουργήσε, δίπλα ήταν το δημοτικό. Όπου πηγαίναμε στο δημοτικό, οπότε ήταν ένα κομμάτι πραγματικά της ζωής μας. Έτσι μεγαλώσαμε πάντοτε έτσι, σε μια κοινωνία που ήταν πολύ δεμένη. Θα έλεγα ότι μοίραζε τη φτώχεια της. Ήταν πολύ πιο κοντά και πολύ πιο δεμένη μεταξύ τους. Ίσως συνετέλεσε και το γεγονός ότι όταν γίνεσαι πρόσφυγας, όταν ξεριζώνεσαι την πατρίδα σου και έχεις σε καινούριο τόπο, κρατιέσαι μέσω των συγγενών, μέσω των φίλων και με την αλληλοβοήθεια. Όλα τα σπίτια που χτίστηκαν εδώ χτίστηκαν λίγο πολύ, ο ένας βοηθώντας τον άλλον. Δηλαδή, αν θα δείτε στο παλιό Ρόκαστρο, τα σπίτια που έχουν απομείνει με την κίτρινη και την μπλε την πέτρα, η κίτρινη πέτρα είναι η πλευρά του βουνού που είναι προς την Πεδόπολη, η μπλε πέτρα είναι από την άλλη πλευρά. Όλα ήταν αυτά πρόχειρα λατομεία με τα οποία οι παλιοί υπήρχαν χτίστες πολύ καλοί, που παίρναν σειρά, κόβανε, σπάζαν την πέτρα και χτίζανε τα σπίτια. Πάντως, όταν ήρθα εγώ στο Ρεόκαστρο την εποχή εκείνη, το 2005, ένα από τα κύρια, έτσι, ένα βασικό μέλημά μου ήταν γνωρίζοντας και την περιοχή ως μια προσφυγική ποντιακή κατεξοχήν περιοχή, να δω τι κοιμήλια υπάρχουν στην ενορία από τους πόντιους που είχαν έρθει, και έκανα μια έρευνα η οποία κράτησε περίπου 4 χρόνια και λίγο παραπάνω, και η αλήθεια είναι ότι βρήκαμε μια καλή συλλογή από κοιμήλια, μια συλλογή που συνοψίζεται κυρίως σε εικόνες και λατρευτικά σκεύη όπως αγιοπότηρα, Ιερά Ευαγγέλια κτλ. Τα οποία φροντίσαμε βέβαια να αποθηκεύσουμε και να αρχαιοθετήσουμε και να καταλογογραφήσουμε, ούτως ώστε τώρα σε δεύτερο χρόνο να τα συντηρήσουμε. Κάποια από αυτά είχαν εκτεθεί και στην έκθεση που έγινε στη Μονή Λαζαριστών με τη Μητρόπολη μας για την Μικρασιατική καταστροφή. Και 2 από τα βασικότερα από αυτά τα κοιμήλια που έχουμε είναι ένα τρίπτυχο αγιογραφίας, καθώς και μία λειψανοθήκη που περιείχε μέσα κάποια Αγία Λείψανα, για τα οποία θα συζητήσουμε. Ναι, το τρίπτυχο αυτό ήταν των παππούδων σου. Ήταν τον παππού του Πανέγα Τσακαλίδη, ο οποίος ξεκίνησε από την περιοχή της Μούζενας, από την περιοχή της Αργυρούπολης του Πόντου,
Όταν έκλεισαν τα γυροξογόια εκεί, πήγανε ανατολικότερα στην περιοχή του Κάρς, στο Τιβίκ. Εκεί ασχολήθηκε με την κτηνοτροφία και από εκεί όταν ξεκίνησε ο επαναπατρισμός να έρθουν στην Ελλάδα, μάλλον από εκεί φύγανε, εκτιοχθέντες από τους Τούρκους πήγανε στη Ρωσία και από τη Ρωσία, την περιοχή του Καυκάσου, ξεκίνησε το μεγάλο ταξίδι της επιστροφής. Και ο παππούς, ο Πανίκας, είχε αυτή την εικόνα της οικογένειας και φανταστείτε πόσο μεγάλη είναι, πόσο βάρος είχε. Αυτοί την κουβαλούσανε μαζί τους. Ήταν αυτή η πίστη που ότι όλα θα πάνε καλά, ο Θεός δεν θα μας αφήσει, η Παναγιά δεν θα μας αφήσει, και με αυτήν την εικόνα πορεύτηκαν αυτά τα χιλιάδες χιλιόμετρα για να έρθουν τελικά να εγκατασταθούν στην αρχή εδώ έξω από το Κιλκί, σε ένα χωριό στην Τέπιλο, και από εκεί αμέσως μετά ήρθαν στο Ρεόκαστρο, όπου και εγκαταστάθηκαν. Ο παππούς ήταν ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός, και οι δύο παππούδες, μόνο ο άλλος ο πρώτος παππούς έφυγε πολύ νωρίς, το 1945 με την απελευθέρωση, δεν υπήρχαν φάρμακα και μια βροχοπνευμονία τον στέρισε τη ζωή. Ο παππούς ο Πανίκας έζησε εδώ, ήταν ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός, ήταν κοινοτικός σύμβουλος, ήταν και μάλιστα στο πρώτο εκκλησιαστικό συμβούλιο, όπως θα δείτε εδώ, είναι ο πατέρας Χρυσόστομος, ο οποίος ήταν και αυτός θείος, με τον παππού τον Πανίκα. Πατέρ Χρυσόστομος Σιδηρόπουλος. Σιδηρόπουλος, ναι, ο παππούς ο Πανίκας ο Τσακαλίδης, ο Χρήστος ο Χαραβόπουλος και ο Κοτσόνης ο Θανάσης, ο οποίος ήταν γαμπρός εδώ στο Ρεόκαστρο. Και εδώ είναι έξω μαζί με την Κολυβήθρα, όταν χτίζονταν εκκλησία. Και εδώ έχω μάλιστα και μια εικόνα του παππού, ο οποίος είναι μαζί με την μητέρα μου και την αδερφή της όταν χτιζόταν η εκκλησία. Ναι, εδώ στα Μπετά, έτσι, οι κολόνες φαίνονται. Στις κολόνες, ακριβώς. Στην αρχή η εκκλησία λειτουργήσε κάτω στο υπόγειο. Ναι. Είχαν γίνει πρώτες γάμοι και βαφτίσεις, είχαν γίνει στο υπόγειο. Ένα μικρό υπογειάκι, το Λεβιτοστάσιο και η υποθήκη του. Έτσι ακριβώς. Εκεί γινότανε. Και μετά ακριβώς ο γάμος, παράδειγμα το γονέου μου που έγινε το 1958, αν θα δείτε, εδώ είναι μια φάση που έρχονται από το σπίτι, για να έρθουν από το σπίτι της μητέρας, το οποίο είναι 200 μέτρα από εδώ. Με τα όργανα, έτσι. Με τα όργανα, εδώ δεν βλέπετε τον κόσμο, είναι όλοι εξαπλωμένοι στον δρόμο πάνω. Έτσι. Το τι γλέντι δόθηκε τότε με το γόγο που έπαιζε λύρα, ο περιγόντος ο γόγος. Και κάνανε 5 ώρες να έρθουν στην εκκλησία. Αφού η άλλη γιαγιά που περίμενε. Αλίμονο στον παπά, έτσι. Ο παπάς δεν είχε λόγο, δεν μπορούσε να πει κάτι άλλο. Δεν σήκωνε κιόλας. Η άλλη γιαγιά που περίμενε εδώ, επειδή είχε ζώα, όλοι είχαν ζώα. Το Ρεόκαστρο μεγαλώσαμε, όλοι είχαν στάβλους. Είχαν ζώα. Αφού αγανάκτηκε να περιμένει, η μητέρα του πατέρα μου, και έφυγε, πήγε, άρμεξε τις αγελάδες και ξαναγύρισε και πρόλαβε ίσα το κλείσιμο. Και εδώ είναι με τον παππού, εδώ στην αγορά πάνω στο καφενείο του Κυριακίδη. Του Κυριακίδη, ναι, που είμαι με τον παππού. Είσαι εδώ με τον παππού, με τον παππού τον Πανίκα. Μετά με το πρώτο... Ο παππούς ο Πανίκας λοιπόν είναι αυτός που έφερε αυτή την εικόνα. Που έφερε την εικόνα και ήταν και στο πρώτο εκκλησιαστικό συμβούλιο και από τον Πόντο και την άφησε εδώ, τη δώρισε στην... Ο παππούς ο Πανίκας άφησε την εικόνα εδώ ή εσείς? Ο παππούς ο Πανίκας ήταν κοινοτικό, ήταν στο συμβούλιο. Και είναι σημαντικό αυτό, γιατί παρόλο που πρόκειται για ένα οικογενειακό κοιμήλιο, ο παππούς επέλεξε να την δωρήσει στην εκκλησία, διασώζοντας έτσι την ιστορική μνήμη, όχι μόνο πλέον μέσα στα στενά όρια της οικογένειάς σας, αλλά προσφέροντάς την και στις επόμενες γενιές μέσω της ενορίας. Ακριβώς. Αυτό ήταν και το σκεπτικό του. Δηλαδή, μικρός ήμουνα, αλλά άκουγα που έλεγε για την εικόνα ότι αυτό το κομμάτι εδώ είναι πλέον ο τόπος μας, εδώ θα ζήσουμε. Και ήθελε να αφήσει κάτι από αυτόν, από την οικογένειά του, να αφήσει στον τόπο αυτό. Γιατί χτίζαν την εκκλησία, όλοι συμβάλλανε και ο καθένας με τον τρόπο του κάτι άφησε. Άλλος άφησε ένα γλυπτό, ένα ξύλο, ένα γλυπτό, άλλος έκανε εικόνα. Ο παππούς αυτό το κοιμήλιο ήθελε να τα αφήσει εδώ για να αφήσει τη δικιά του παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές. Από αυτό φαίνεται ότι το θεωρούσαν και σαν ένα ζωντανό κομμάτι του εαυτού τους. Δεν ήταν ένα απλό αντικείμενο, αλλά ήταν μια ζωντανή απόδειξη της ύπαρξης των ιδίων των ανθρώπων και των προγόνων. Και ένα μήνυμα πίστης ότι εμείς ήρθαμε, καταφέραμε, επιζήσαμε, ήρθαμε εδώ έχοντας τη βοήθεια. Έτσι πιστεύαμε στο Θεό, πιστεύαμε και αυτός ήταν που μας έδωσε την εικόνα. Ήταν και οι Άγιοι ήταν αυτοί που μας δώσαν τη δύναμη και μας προστατεύσανε και ήρθαμε εδώ. Και αυτοί θα μας δώσουν και την δύναμη την απαραίτητη να χτίσουμε την καινούργια ζωή μας εδώ. Αυτή λοιπόν την εικόνα που την έχουμε... Πέστε μας κάποια πράγματα για την εικόνα, θα ξέρετε καλύτερα. Ήταν μία από αυτές που είχαμε βρει τότε εδώ όταν πρώτο ήρθα εγώ στην ενορία, και
με τον αρχαιολόγο, με τον υπεύθυνο μάλλον που έκανε την καταλογογράφηση, την αξιολογήσαμε. Δεν είναι μια εικόνα παλαιά, ας πούμε, του 16ου αιώνα, για παράδειγμα, ιστεροβυζαντινή κτλ. Είναι μια σχετικά σύγχρονη εικόνα, χρονολογείται περί στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα. 1850 περίπου, 70. Ναι, κάπου εκεί, και εικονίζει στο κεντρικό του σημείο, εικονίζει τη δέηση, όπως αναφέρεται αυτή η παράσταση, έχοντας στη μέση τον Χριστό ως μέγα αρχιερέα. Δεξιά και αριστερά είναι η Παναγία και ο πρόδρομος δεόμενοι προς τον Χριστό μας. Γι' αυτό λέγεται και η παράσταση αυτή δέηση. Και στο πίσω μέρος βλέπουμε τη χωρία των αγγέλων, των αρχαγγέλων. Επάνω βλέπουμε δεξιά και αριστερά τα χερουβίμ και τα σεραφείμ. Και πάνω από το Χριστό μας βλέπουμε την ιστόρηση του Θεού Πατέρα, που όπως γνωρίζουμε στην Βυζαντινή Αγιογραφία δεν ιστορείται το πρόσωπο του Θεού Πατέρα, διότι τον Θεό δεν τον έχει δει ποτέ κανείς, δεν συνηθίζεται. Εδώ όμως γίνεται μια υπέρβαση σε αυτόν τον κανόνα και τον βλέπουμε αγιογραφημένο και τον Θεό Πατέρα. Και στο τρίπτυχο αυτό έχουμε δεξιά και αριστερά στις πτυχώσεις 3 διαζώματα. Στο επάνω είναι Άγιοι ιεράρχες. Στο μεσαίο διάζωμα έχουμε διάφορους Αγίους, όπως τον Άγιο Κωνσταντίνο, την Αγία Ελένη. Από ό,τι μπορώ να εντοπίσω, ίσως είναι κάποιοι εκ των Αποστόλων, ίσως κάποιοι ανάργυροι. Και στο κάτω διάζωμα έχουμε έφυπους Αγίους, στρατιωτικούς Αγίους, όπως τον Άγιο Θεόδωρο τον Τύρον, τον Στρατιλάτη, τον Άγιο Γεώργιο, τον Άγιο Δημήτριο. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι αυτή η εικόνα, αυτό το κοιμήλιο, θα συντηρηθεί με δαπάνες της οικογένειας. Ναι. Έχω μιλήσει με την δεύτερη γενιά, θα λέγαμε, τα εξαδέρφια, και θα αναλάβουμε το κόστος συντήρησης, γιατί αφορά την οικογένεια. Έτσι. Και εμείς τουλάχιστον μπορούμε να κάνουμε τουλάχιστον να τη συντηρήσουμε και να μείνει πραγματικά και στις επόμενες γενιές. Και είναι και αυτό μια συμβολή πλέον δική σας, της νέας γενιάς, σε αυτό που κάνανε οι παλαιοί. Είναι αυτό το παράδειγμα που μας δώσαν η πρώτη γενιά που ήρθε εδώ. Έτσι. Ότι θα πρέπει και εμείς να συνεισφέρουμε στο κοινό. Να κάνουμε ό,τι μπορεί ο καθένας. Και αυτό είναι, πιστεύω, και το μήνυμα που μας έχουν περάσει με το παραπάνω. Αλλά εδώ που συζητάμε τώρα, πώς έχει έρθει? Γιατί έχω ακούσει ότι έχει έρθει και έχουμε εδώ στο ναό, έχουν βρεθεί και τα λείψανα του Αγίου Αθανασίου του Δαιμονοκαταλήτη. Πώς έγινε αυτό? Για πέστε μας κάτι, Πάτερ. Εδώ υπάρχει και ένα άλλο κοιμήλιο, εξίσου σπουδαίο και σημαντικό. Υπάρχουν τα λείψανα, υπάρχει ένα κοιμήλιο του Αγίου Αθανασίου του Δαιμονοκαταλήτου Αρχιεπισκόπου Τραπεζούντας. Όταν είχα έρθει στην ενορία το 2005, είχα βρει μια λειψανοθήκη μικρή οβάλ, η οποία απ' έξω είχε χαραγμένο τον Άγιο Χαράλαμπο, και γύρω-γύρω είχε μία εχάρακτη επιγραφή που έγραφε «Ιερό λείψανο του Αγίου Χαραλάμπους και εκ του αρχιερατικού αμφίου Αγίου Αθανασίου του Δαιμονοκαταλήτου, Αρχιεπισκόπου Τραπεζούντος». Πρώτη φορά είχαμε ακούσει αυτό το όνομα για το συγκεκριμένο Άγιο. Εμείς ξέραμε τον Άγιο Αθανάσιο το γνωστό. Μέσα στη λειψανοθήκη υπήρχε όντως ένα τεμάχιο του Ιερού Λειψάνου του Αγίου Χαραλάμπους, τον οποίο τον Άγιο Χαράλαμπο τον ξέρουμε όλοι. Και υπήρχε και ένα κομμάτι ύφασμα, χρυσοκέντητο, παλαιό, όπως το είχαμε δει για πρώτη φορά, σε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι, το οποίο αντιστοιχούσε σε αυτό που μας έλεγε η επιγραφή, ότι είναι εκ του αμφίου του συγκεκριμένου Αγίου. Δεν μπορούσαμε να βρούμε όμως λεπτομέρειες και βιογραφικά στοιχεία για αυτόν τον Άγιο, όσο και αν ψάξαμε. Τώρα, το πώς ήρθε αυτή η λειψανοθήκη στα χέρια μας. Στο Ρεόκαστρο είχε έρθει παλαιά ο πατήρ Ευστάθιος Γραμματικόπουλος. Γραμματικόπουλος, ναι. Ο οποίος και εσύ τον γνωρίζεις. Ο οποίος πρώτα εγκαταστάθηκε στο Παλαιόκαστρο και μετά είχε έρθει εδώ, στο Ρεόκαστρο, και υπηρέτησε εδώ, και είχε φέρει μαζί με τα υπόλοιπα που είχε φέρει μαζί του, είχε φέρει και τα λείψανα αυτά, τα οποία πέρασαν από γενιά σε γενιά και φτάσαν μέχρι τα εγγόνια του. Τα εγγόνια του, όταν πέθαναν οι παππούδες και τα λοιπά, καθάρισαν το σπίτι όπως μας τα διηγούνται,
και καθαρίζοντας το σπίτι σε σε ένα σημείο που είχε μαζεμένα κάποια ίσως παλαιά ρούχα και τα λοιπά, μάλλον εκεί μέσα ήταν μπλεγμένο και η λειψανοθήκη αυτή. Το Τα είχε βγάλαν όλα μέσα, όλα έξω από το σπίτι τα βγάλανε στην αυλή με σκοπό να τα πετάξουν. Και στον ύπνο τους είδαν το βράδυ έναν Άγιο Αρχιερέα, μάλλον τους λέει: με πετάξατε, λέει, στον δρόμο, να με πάρετε από εκεί. Και πήγαν και ψάξανε την άλλη μέρα και βρήκαν αυτή τη λειψανοθήκη. Αυτό, από ό,τι μας είπαν, έγινε τη δεκαετία του 90. Δεν ξέρανε περισσότερες λεπτομέρειες και φέραν αυτή τη λειψανοθήκη στον πατέρα Νικόλαο το Φράγκο, αυτόν που διαδεχθήκαμε εμείς όταν είχαμε έρθει στο Ρεόκαστρο. Ο πατήρ Νικόλαος το έβαλε εκεί που κρατάμε τα κοιμήλια του ναού, εν πάση περιπτώσει. Όταν ήρθαμε εμείς, ψάξαμε να βρούμε στοιχεία, δεν βρήκαμε και αποταθήκαμε στο μακαριστό Μητροπολίτη Δράμας, τον Παύλο, ο οποίος Πόντιος πολύ καλός γνώστης της ιστορίας. Και με πολύ βαθιά αγάπη για τους Αγίους του Πόντου και για τον ίδιο τον Πόντο, έψαξε και τον παρακαλέσαμε από το 2011 και μετά να βρει ό,τι μπορέσει να βρει για το συγκεκριμένο Άγιο. Μέσα στην αρχή της πανδημίας του COVID λάβαμε ένα τηλεφώνημα λίγο πριν κοιμηθεί ο Παύλος, γιατί εκοιμήθηκε δυστυχώς και εκείνος εκοιμήθη. Λίγο πριν κοιμηθεί ο Παύλος, ο Μητροπολίτης Δράμας, λάβαμε ένα τηλεφώνημα μια μέρα και περί χαρίς μας είπε ότι βρήκε στοιχεία. Και πράγματι είχε βρει στοιχεία, έψαξε και στην Τραπεζούντα και στο Πατριαρχείο, ακόμα από ό,τι μας είπανε και στη Βιβλιοθήκη των Παρισίων πήγε σε κάτι κώδικες και τέτοια. Βρήκε βιογραφικά στοιχεία για τον συγκεκριμένο Άγιο, πότε έζησε, βρήκε στοιχεία από το συναξάρι του, δηλαδή από τη ζωή του. Συνέταξε ακολουθία, ασματική ακολουθία, δηλαδή αυτά που ψάλουμε στις μνήμες των Αγίων. Ιστορίσαμε εικόνα και για πρώτη φορά την γιορτάσαμε επισήμως τον Άγιο Αθανάσιο το Δαιμονοκαταλήτη, Αρχιεπίσκοπο Τραπεζούντος, το 2020 στις 11 Οκτωβρίου. Γιορτάζει κάθε χρόνο λοιπόν στις 11 Οκτωβρίου. Όπως και θα το γιορτάσουμε και φέτος. Ο Άγιος Αθανάσιος Δαιμονοκαταλήτης, ο οποίος διετέλεσε Αρχιεπίσκοπος Τραπεζούντος, έζησε περίπου το 930 μετά Χριστόν. Το ύφασμα που έχουμε ως κοιμήλιο λείψανο του Αγίου είναι από τα αρχιερατικά άμφια του Αγίου και πήρε το όνομα Δαιμονοκαταλήτης. Είναι από τους λίγους Αγίους που έχουν πάρει στην Ορθοδοξία που έχουν πάρει αυτό το όνομα, διότι ο βίος το αναφέρει ότι έβγαλε το δαιμόνιο από την κόρη του άρχοντα της Τραπεζούντας, τη θεράπευσε και έτσι έλαβε από την εκκλησία μας και έβγαζε δαιμόνια. Ήταν δηλαδή δαιμονοκαταλήτης, κατέλυε δηλαδή τα δαιμόνια. Όπως ήταν και ο Άγιος ο Μέγας Αντώνιος. Και ο Μέγας Αντώνιος λέγεται δαιμονοκαταλήτης επίσης. Μάλιστα. Ήταν ασκητικός Άγιος, ασκητικός πατέρας. Ζούσε σε μοναστήρι όλη την εβδομάδα και έβγαινε τα Σαββατοκύριακα για να εκτελέσει τα επισκοπικά του καθήκοντα. Και έχουμε την ευλογία αυτή να έχουμε αυτό το λείψανο, το οποίο είναι το μοναδικό σε όλη την Ορθοδοξία, να το έχουμε εδώ στην ενορία μας. Αλλά είναι πλούσια η ενορία μας. Ναι, μόνο και μόνο από αυτά τα δύο και πόσα άλλα που έχουμε. Υπάρχουν σπουδαία κοιμήλια όπως Ευαγγέλια του 1785 που έφερε ο πατήρ Χρυσόστομος Σιδηρόπουλος από τον Πόντο και πολλά άλλα αντικείμενα, τα οποία κάποια στιγμή ευελπιστούμε να τα φροντίσουμε. Πρέπει ένας χώρος εκθεσιακός να μπορεί να τον επισκέπτεται. Και να εκτεθούν. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει κάποια στιγμή. Αλλά πάντως αυτό είναι μια αρχή, δεν νομίζω. Ναι. Και γιατί πρέπει η ιστορία του Ρεοκάστρου να αναδειχθεί ακόμη περισσότερο. Αν σκεφτεί κανείς ότι εδώ δεν υπήρχε τίποτα, ήταν μια πλαγιά και αυτό το πράγμα χτίστηκε με πολύ μερά και ένας άγωνος τρόπος. Φυτεύτηκαν δέντρα γιατί η πατρίδα, γιατί η γιαγιά μου όταν μιλούσε για τον Πόντο, μιλούσε για την πατρίδα. Μιλούσε για τα γάργαρα νερά που τρέχανε και ήταν πάντοτε για αυτή να το ζούσε πολύ έντονα το συναίσθημα της πατρίδας. Και ζούσε πάντοτε με την αυτήν ότι εκείνη η πατρίδα, αν κάποια στιγμή δεν το επισκείται, δεν τα κατάφερε. Και εγώ από την πλευρά μου δεν κατάφερα αυτό το
το έχω βάρος μέσα μου. Κάποια στιγμή θα πρέπει να κάνω αυτό το ταξίδι, έτσι να επισκεφθώ τους τόπους, τα Στο μέρη. εύχομαι, είναι ένα Υπάρχουν προσκύνημα. πολλοί από το Ρόγαστρο που έχουν πάει, που έχουν διηγηθεί, μου έχουν πει, γιατί εντάξει είναι Στο εύχομαι, είναι ένα προσκύνημα αυτό. είναι ένα προσκύνημα πραγματικά και η οικογένεια έχει πάρα πολλά. Θυμάμαι που μου λέγε από την άλλη τη γιαγιά για το θείο της που ήταν εκεί. Είχε μεγάλη περιουσία και έκτισε ένα μεγάλο σχολείο για τόσο ώστε τα παιδιά εκεί να το επισκέπτονται και έναν ιερό ναό. Είχε συμβάλει τότε και με χρήματα για το Αντάρτικο που λέγαμε του Πόντου. Αλλά αυτά πρέπει κανείς να τα επισκεφθεί, να τα ζήσει. Έτσι. Είναι έτσι ιστορία πολύ έντονη και τη φέρνουμε μέσα μας και προσπαθούμε αυτή την ιστορία να την περάσουμε με ωραίο τρόπο, γιατί αν καθίσεις με την μορφή δασκάλου ή όπως ο δάσκαλος δεν πρόκειται να πετύχεις κάτι, πρέπει να βρεις έναν τρόπο να το περάσεις το μήνυμα στα παιδιά. Εγώ προσπάθησα όσο μπορώ και βλέπω τώρα εκεί που τα παιδιά ήταν αδιάφορα, ξαφνικά ζητούν την παράδοση. Ο γιος μου, τον οποίο θα τον παντρέψουμε, ξαφνικά θέλει να κάνει και παραδοσιακό γάμο, θέλει να τα κάνει όλα και δεν τα λες και αυτό από μέσα δουλεύει και κάποια στιγμή βγαίνει. Μπαίνουν οι βάσεις και τα θεμέλια και είναι πολύ σημαντικό και τελειώνοντας την κουβέντα μας θα ήθελα να επισημάνω αυτό, ότι αυτοί οι άνθρωποι ερχόμενοι από τα μέρη εκείνα, από την πατρίδα τους, από Ελλάδα σε Ελλάδα. Ελλάδα ήταν. Είναι σημαντικό να το ζούμε και να το νιώθουμε και να το λέμε, ότι από εκεί δεν φέρανε ούτε τα σπίτια τους, τίποτα, ούτε τα λεφτά τους, ούτε τις επιχειρήσεις τους, ούτε τα ρούχα τους, ούτε τίποτα. Την εικόνα. Φέρανε τα άγια τους. Φέρανε τις εικόνες τους, φέρανε τα δισκοπότηρά τους, φέρανε τα άγια λείψανά τους, φέραν τις κολυμβήθρες τους που βαφτίστηκαν και με αυτά ήρθαν εδώ, γιατί νιώθανε βαθιά τη σχέση με την πίστη. Γι' αυτό η πίστη δεν είναι ένα μουσιακό είδος, είναι μια βαθιά σχέση και ένα υπαρξιακό γεγονός. Δεν είναι μια κατάσταση ψυχολογική ή μια ιδεολογική κατάσταση, μια ιδεολογία. Είναι ένα υπαρξιακό γεγονός που συγκλονίζει τον άνθρωπο. Αυτό το βίωσαν αυτοί οι άνθρωποι. Το βίωσαν και τώρα καλούμαστε κι εμείς να διδαχθούμε από αυτό, γιατί από αυτό θα κρατηθούμε στη σύγχρονη εποχή. Και πρέπει και εμείς και η γενιά η δική μας να τα λέμε αυτά στα παιδιά, γιατί και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας από αυτό περιμένουν. Κακά τα ψέματα, Ανέστη. Είναι τόσο οι προσλαμβάνουσες, είναι πολλές και ξένες και επιρροές είναι πολλές. Ό,τι έχουμε να κρατήσουμε και από όπου έχουμε να κρατηθούμε είναι αυτά τα οποία έχουν μία πηγή νοήματος βαθιά. Μέσα στο χρόνο και μέσα στους αιώνες. Και οι δικοί μας το αισθάνθηκαν αυτό το πράγμα, γιατί βίωσαν απίστευτες καταστάσεις. Και η μοναδική τους ελπίδα από εκεί που κρατήθηκα ήταν η πίστη ότι ο μόνος που μπορεί να μας προστατεύσει, είναι η πίστη μας και ο Θεός και η Παναγία. Δηλαδή είναι κάθε κουβέντα που άκουγα από τη γιαγιά μου, από τους παππούδες μου, η αναφορά γινόταν στην Παναγία, στο Θεό και στην Παναγία. Και είναι απίστευτο πραγματικά αυτό το έντονο το συναίσθημα που είχαν και την έλξη που είχαν προς τη θρησκεία και προς την πίστη. Πιστεύω γιατί βιώσανε αυτά που βιώσανε και καμιά φορά λέω τα παιδιά μου, τα λέω, τέλος πάντων, με την κουβέντα που κάνουμε, ότι σήμερα είμαστε πολλοί, δεν είμαστε ευχαριστημένοι, δεν θέλουμε το ένα, δεν θέλουμε το άλλο, αλλά στην ουσία, αν σκεφτούμε τι τραβήξαν οι παππούδες μας, δεν είναι πολύ μακριά. Δηλαδή, εμένα ήταν ο παππούς μου και η γιαγιά μου. Για εσάς δεν γνωρίσατε τον παππού μου και τη γιαγιά μου, αλλά τέλος πάντων αισθανθήκατε. Όχι, η μεγάλη γνώρισαν τη γιαγιά, τη γνωρίσανε. Δηλαδή, αυτό είναι μια ζωντανή εικόνα. Υπήρχε η γιαγιά και αυτή μας μετέφερε τη γνώση, το τι έζησε, τι βίωσε. Όταν μου περιέγραφε η γιαγιά μου το πώς το λιμάνι, όταν ανεβούν στο καράβι, ό,τι είχε σε λίρες και τα λοιπά, τις έβγαλε και τις δώσανε για να μπορέσουν να μπουν στο καράβι, να επιστρέψουν, να έρθουν στην Ελλάδα, στην ουσία στην πατρίδα. Είναι απίστευτο το συναίσθημα. Και κάποια στιγμή ήταν μια ταινία όπου ήταν έτσι μια εικόνα από έναν ντοκιμαντέρ που είχε γυριστεί το 1993, πώς Έλληνες διαβιβάστηκαν
Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, βίωσα τη στιγμή εκείνη την αφήγηση της γιαγιάς μου. Πώς και ο άλλος ο παππούς, μάλιστα, τρέχοντας για να μπουν στο καράβι, είδε μια εικόνα που είχε πέσει από κάποιον που έτρεχε εκεί στο Βατούμ, στην Νοβοροσίσκ. Και την αγκάλιασε, την πήρε μαζί και είναι η άλλη εικόνα που έχουμε από τον άλλο τον παππού. Και την έκανε και την κρατήσαμε στο σπίτι. Ναι. Είναι απίστευτο πραγματικά το τι ζήσανε και πώς ήρθαν εδώ και ξεκινήσαν από το μηδέν και φτιάξαν αυτό το ωραίο κάστρο. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι αυτή θα είναι μια καλή αρχή και από το Δήμο Ρεοκάστρου και από την Ένωση Ποντίων Ρεοκάστρου και Φίλων. Ναι, πολύ αξιόλογη και αξιέπαινη προσπάθεια που γίνεται. Πράγματι. Να βάλουμε όλοι ένα λιθαράκι σε αυτή την εποχή, ώστε να ωφεληθούμε και εμείς ενθυμούμενοι αυτά τα πράγματα, αλλά να διδαχθούν και οι νέες γενιές, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τα δυσεγγονά μας. Να μάθουν την ιστορία τους. Να μάθουν την ιστορία έτσι. Και όχι μόνο να μάθουν, αλλά να εμπνευστούν από την ιστορία και να ακολουθήσουν το δρόμο τους στηριζόμενοι σε αυτή την ιστορία και την παράδοσή μας. Έτσι πάντα. Ευχαριστούμε.